Δεν μιλάει ακόμα. Τι είναι αυτό, για πες. Τι είναι αυτό το τραγούδι. Είναι από τους Faux. Γαλλικά, Ναι, είναι ένα τραγούδι που απευθύνεται στον άνθρωπο σήμερα που του λέει τι φοβάσαι, Ναι. γιατί αισθάνεσαι έτσι, δεν είσαι μόνος, είμαστε όλοι μαζί, θα τα καταφέρουμε. Αυτό που ουσιαστικά λέμε ρε παιδί μου και εμείς και μας αντιπροσωπεύει αυτή την περίοδο, ότι όταν έχουμε ένα τον άλλον δεν φοβόμαστε Δεν τίποτα. φοβόμαστε τίποτα. Λοιπόν, Ντάνη Γιαννακοπούλου, από αυτή τη Δραματική Σχολή Θεάτρου Τέχνης, Ναι, Φιντάνη του 13. 2013. Δυο μάτια έτοιμα ανά πάσα ώρα και στιγμή να ακούσουν είτε τους φίλους, είτε τον δάσκαλο, είτε τον σκηνοθέτη, μια προσωπικότητα ανοιχτή πολύ στις διαδικασίες, με όρεξη για μάθηση, Δεν γίνεται κι αλλιώς. με όρεξη για εξέλιξη, ανοιχτή, ανοιχτοσύνη, μου βγάζεις μια ανοιχτοσύνη. Ναι, δεν μπορείς κι αλλιώς ρε παιδί μου να πορευτείς και να επιβιώσεις άμα δεν είσαι ανοιχτός και όσον αφορά στη σχέση σου με τους φίλους και με τον σύντροφό σου, αλλά εννοείται και στη δουλειά. Τους εμπιστεύεσαι τους ανθρώπους δηλαδή που συναντάς. Εντάξει, προσπαθώ. Αυτό το θέμα της εμπιστοσύνης είναι λίγο δύσκολο, αλλά τώρα εννοείται ότι τους εμπιστεύουμε και συνδέουμε πιο εύκολα από ό,τι παλαιότερα. Με απίστευτη εσωτερικότητα στην υποκριτική σου, Ευχαριστώ Μαρία Τζάνη, ανταποδίδω. με έντονη παρόρμηση στην συγκίνηση, βαθιά, βουτιά. Βουτιά, ναι. Και αυτά τα δύο μάτια, τα μπλε, τα υπέροχα, είναι έτοιμα να εκφράσουν Το βάθος. το βάθος. Βάθος, σκότος. Έτσι είσαι σε φως. όλη σου τη ζωή. Όχι. Δηλαδή, Δηλαδή στη ζωή μου, ενώ έχω την ίδια παρόρμηση που έχω στο θέατρο, την παρόρμηση αυτή την συναισθηματική και την εμβάθυνση και μπουρμπούρου, προσπαθώ λίγο να το συγκρατώ, δεν το δείχνω. Δηλαδή στη ζωή μου δεν θα εκφραστώ τόσο εύκολα. Θα προσπαθήσω να συγκρατηθώ. Στο θέατρο αφήνομαι λίγο πιο πολύ. Εντάξει, είναι και η εκπαίδευση που είχαμε και εσύ και εγώ και πολλά παιδιά από το τέχνη, της μεθόδου του Ανδρέα του Μανολικάκη, που σε φέρνει πολύ πιο κοντά, ρε παιδί μου, στο συναίσθημά σου. Νομίζω ότι είναι αυτό. λοιπόν, πού γεννήθηκες? Γεννήθηκα στην Αθήνα, μεγάλωσα μέχρι τα 8 μου χρόνια στο Γαλάτσι και μετά Βόρεια Προάστια, Κεφαλάρι, Κηφισιά. Κηφισιά. Πώς είναι να μεγαλώνει ένα παιδί στην Κηφισιά? Ενώ ρε παιδί μου είσαι πολύ κοντά στη φύση και είσαι απομονωμένος από το κέντρο, δηλαδή οι γονείς μου, θυμάμαι ρε παιδί μου, δεν είχαν θέμα, δεν φοβόντουσαν τα αυτοκίνητα, ήμουν πολύ ελεύθερη, έπαιζα ρέμα, σκέιτ, ρόλερς και τέτοια. Υπήρχε αυτό το πράγμα, μια ελευθερία ρε παιδί μου παιχνιδιού πολύ έντονη. Αλλά από την άλλη το να μεγαλώνεις και στα Βόρεια Προάστια πρέπει λίγο να υπερασπιστείς την διαφορετικότητά σου με μεγαλύτερο σθένος από ότι αν μεγάλωνες στο κέντρο. Δηλαδή, δεν ξέρω, είμαι και εγώ λίγο προκατηλημένη, αλλά εγώ τη δική μου εμπειρία καταθέτω. Το να πηγαίνεις σε ένα ιδιωτικό σχολείο και να μεγαλώνεις στην Κηφισιά, δεν μπορείς εύκολα να απορρίψεις όλα αυτά που πρεσβεύουν τα Βόρεια Προάστια, μια κάποια αιμονή, πάλι μέσα εισαγωγικά, για να μην είμαι και περίεργη, με τις μάρκες, με τα λούσα, με μια πολυτέλεια, Εγώ από μικρή σνόμπαρα, έψαχνα αυτή την εσωτερικότητα στην οποία αναφέρθηκες και εσύ πριν. Έψαχνα κάτι διαφορετικό, δηλαδή αυτή η ενασχόληση με το θέατρο θέλει μια μεγαλύτερη ουσία. Από αυτή την επιφάνεια του φαίνεστε. Από μικρούλα δηλαδή είχες μια ανάγκη για κάτι πιο... Ναι. Πώς ήσουν σαν παιδί?
Έπεφτα συνέχεια. Ναι. Κάτι μου θυμίζει ακόμα. Ναι. Ναι, δηλαδή το θυμάμαι ότι προχωρούσα και έπεφτα. Δεν θα βγεις να πιείς ένα κρασί με την Τάνη Γιαννικόπουλου και να μην περπατήσετε μαζί να γυρίσετε στα σπίτια σας που λέγουμε πια και οι δύο στα Εξάρχεια και να μην πέσεις πάνω σε 2 μηχανάκια, πάνω σε μια κολόνα, να γυρίσει ένα πόδι. Ναι. Όλο και κάτι. Με τους τραυματισμούς στόχο. Βασικά όχι, δεν τραυματίζομαι, αλλά πέφτω. Πέφτεις. Ξέρω εγώ, μάλλον είναι και το μότο μου. Άμα δεν πέσω, δεν σηκώνομαι. Δεν ξανασηκώνεσαι. Ναι. Και πώς όλο αυτό τώρα να γίνεις ξαφνικά ηθοποιός από πάντα, ξαφνικά? Όχι. Θυμάμαι τον εαυτό μου να είμαι 4 ετών, να κοιτάζω στον καθρέφτη και να λέω πω, ξέρω εγώ. Θυμάμαι τότε που ήταν το μόνο στο σπίτι. Ναι. Πώς τον λένε αυτό το καημένου τον πρωταγωνιστή, τον Μακόλεϊ Κάλκιν. Ναι. Και θυμάμαι ρε παιδί μου που κοιταζόμουν στον καθρέφτη και προσπαθούσα να πω τους διαλόγους που έλεγε αυτός στα ελληνικά. Ή το άλλο, πάλι με αφορμή αυτή την ταινία, που πηγαίνουμε με τους γονείς μου, ξέρω, και την αδερφή μου βόλτα με το αυτοκίνητο και εγώ θυμάμαι καθόμουν στα γόνατά μου και κοίταγα απ' έξω στο παράθυρο, μπας και με βρει ένας σκηνοθέτης και κάνουμε μια ταινία και τα σχετικά. Ναι, μου άρεσε πολύ. Το ζούσες δηλαδή λίγο σαν μύθο όλο αυτό, σαν το παραμύθι σου? Εννοείται παραμύθι, αλλά και μια ανάγκη έκφρασης μεγάλη. Γιατί δεν σου δινόταν, δεν τη διοχέτευες αυτή την ανάγκη έκφρασης? Τι διοχέτευα, δηλαδή διοργάνωνα σκέτς ή χορευτικά. Ναι. Στο σπίτι έφτιαχνα σκηνικό, έβαζα και τη διαμένη αδερφή μου να μου βοηθάει και ερχόντουσαν οι γονείς μου το φαρμακείο και τους έστεινα στο καναπέ και κάναμε το σκέτς. Αλλά είχα ανάγκη, ξέρω εγώ, την αποδοχή σε πιο ευρύ κοινό, την προβολή, ξέρω εγώ. Αλλά όχι από την άποψη του ψώνιου. Ήθελα να πω αυτά που αισθάνομαι. Καλά, και να ελοχεύει όλο αυτό ένα ψώνιο μέσα είναι κακό. Δεν ξέρω. Δεν πρέπει να είναι αυτός ο σκοπός η προβολή. Ούτε πρέπει να είναι αυτός ο σκοπός η ψυχοθεραπεία μέσω του θεάτρου. Αλλά είναι ωραίο άμα έχεις κάτι να πεις και να μοιραστείς, ακόμα και αν αυτά είναι 2 μάτια βουρκωμένα που θέλουν κάτι να πούν, πρέπει να τολμάς να το κάνεις. Ξέρω εγώ, για μένα αυτό είναι το θέατρο, να μοιράζεις αυτό που νιώθεις με άλλους ανθρώπους, για να μην νιώθουν μόνοι. Ναι. Τελειώνεις το σχολείο και? Τελειώνω το σχολείο, Αρσάκιο, Κάλλης, και μπαίνω μέσα μαζικής ενημέρωσης και επικοινωνίας στο καποδιστριακό. Παράλληλα μπαίνω σε ένα εργαστήρι εδώ στα Εξάρχεια Υποκριτικής και τα κάνω παράλληλα. Είμαι όλη μέρα εκτός σπιτιού και κάνω και κάποιες παραστασούλες, το μάθημα Διονέσκο τότε, μια περιοδία στα 18 μου με Λύση Στράτη, έκανα την Ειρήνη, ο Θεός και η ψυχή μου, γιατί να μην υπάρχει κανένα βίντεο. Με την Ελένη την Τζακάλου και τον Τίνο το Σπυρόπουλο. Διασκευή Αριστοφάνης live, ξέρω εγώ. Τέλος πάντων, και μετά φεύγω για Γαλλία, 1 χρόνο Εράσμους. Τελειώνω εκεί. Τι έκανε, με τη δημοσιογραφία. Με τη δημοσιογραφία, ναι, Εράσμους. Δηλαδή το τελευταίο χρόνο της σχολής πάω Γαλλία. Τέλεια. Η σχέση σου με τα γαλλικά ποια ήταν? Κάνω γαλλικά από πολύ μικρή, μου άρεσαν πάρα πολύ. Γαλλικές ταινίες full. Πιάνο έκανες? Ναι. Μπαλέτο? Ναι, αλλά όχι, τα απέρριψα. Δηλαδή σταμάτησα πιάνο γρήγορα μετά τα 5 χρόνια. Δεν σκάβαζα και πολύ. Και σταμάτησα μπαλέτο και άρχισα να κάνω ενόργανη. Οκ. Ναι. Τι κάνεις, τούμπες και τέτοια? Τούμπες και αυτά. Εκτονωνόμουν, ρε παιδί μου. Το μπαλέτο μου φαινόταν λίγο φλόρικο. Λίγο το απλό. Λίγο αυτό, ναι. Και πάω Γαλλία, πολύ ωραία εκεί. Γαλλικά full. Κάνω μαθήματα σε κάποια παιδάκια. Τους μαθαίνω γαλλικά, από ελληνικά σε γαλλικά. Όσο είσαι φοιτητριά? Ναι, όσο είμαι Αθήνα όμως. Γιατί παίρνω υποτίθεται το Σορμπόν το 2 που σου δίνει την επάρκεια και τα σχετικά. Αλλά ήταν το πήρα για να φύγω, να πάω στη Γαλλία, να δω τον κόσμο, αυτό. Τέλος πάντων, και κάνω έτσι για μεταπτυχιακό, με παίρνουν και αποφασίζω να κάνω θέατρο τελικά. Πώς? Μετά πολλά. Πάω στο Πικολονό και λέω πάμε γιατί εκεί σε συνάντησα και σένα. Βρέθηκες εσύ στον δρόμο μου, βρέθηκε και ο Χρήστος ο Αναγνωστόπουλος που κάνω αυτή την ωραία παράσταση μετά στο ΦΟΦ. Ήμασταν μαζί με την Τζάνη σε μια παράσταση. Κάναμε. Η Λίζα
Η Λίζα και οι άλλοι. Όχι. Αυτό είναι αλλού. Πώς λέγονταν. Give up. Τραγουδάρα αυτό το give up. Το give up, ναι. Εκεί η ερείπια. Εκεί οι φωτογραφίες βγάζαμε στο γαλάτσι. Τέλεια. Ωραία, έχουμε περάσει. Ναι, μια παράσταση που την κάναμε μόνοι μας με τη βοήθεια του Χρήστου, εκείνος το σκηνοθέτησε. Τέλος πάντων, και κάπως έρχομαι σε περισσότερη επαφή με τον εαυτό μου και με αυτό που θέλω να κάνω. Συναντάω και κάποιους ανθρώπους στη ζωή μου οι οποίοι με βοήθησαν πολύ και εσύ είσαι σίγουρα ένας από αυτούς. Και παίρνω την απόφαση να ρισκάρω. Θέλω να πω κάτι που είχα σκεφτεί, ότι πάντα σκέφτεσαι πολύ και μεριμνάς πολύ για τους άλλους. Να θυμάμαι. Ναι. Αυτό θεωρείς καλό για σένα? Σίγουρα είναι καλό για τους άλλους. Έχω να σου πω εγώ σαν φίλη σου. Ναι. Αλλά για σένα? Ξέρω εγώ εσύ Μαρία. Νομίζω ότι έχεις κάποιοι άνθρωποι... Ναι, σιγά σιγά. Κάποιοι άνθρωποι γεννιούνται έτσι. Εγώ δεν... Δηλαδή όταν ένας άνθρωπος έχει ανάγκη και εγώ κάτι μπορώ να προσφέρω, δεν εννοούμε να μην το προσφέρω. Καμιά φορά χάνω λίγο την μπάλα και βάζω προτεραιότητα των άλλων και όχι εμένα, αλλά και εκεί βέβαια ελοχεύει και ένας εγωισμός. Γιατί βοηθώντας τον άλλον, κάπως βοηθάς και τον εαυτό σου, του προσφέρεις κάτι, σε θυμάται για πάντα στη ζωή του, μένεις ανεξίτηλη, οπότε και αυτό είναι λίγο εγωιστικό. Αλλά βοηθώντας και τους άλλους, μειώνεται και η δική σου ενοχή. Έχεις και μεγαλύτερη αυτοποίθηση. Ενοχή, πολύ. Ενοχή γενικά στη ζωή σου. Ναι. Ενοχή, ναι. Ενοχή. Συνέχεια, μήπως δεν έχω κάνει κάτι σωστά, μήπως δεν έχω προσφέρει είτε στο θέατρο, είτε σε ένα σκηνοθέτη, είτε στον σύντροφό μου, είτε στην οικογένειά μου, είτε στους φίλους μου. Αυτά που θα μπορούσα. Ναι, μάλλον είμαι από τους δοτικούς, παύλα, ενοχικούς ανθρώπους. Αλλά, εντάξει. Ωραία, για πες μου τώρα πώς μπαίνεις λοιπόν στο θέατρο τέχνης, τι γίνεται εκεί? Συναντώ λοιπόν ανθρώπους στη ζωή μου που με στηρίζουν πολύ, μου ανοίγουν λίγο τα μάτια και με βοηθούν να πάρω αυτή την απόφαση. Το να φύγω από το μεταπτυχιακό και να γυρίσω να πω σε μια δραματική σχολή. Τι φοβάσαι μέχρι τότε και δεν το απαντάς μόνη σου αυτό το... Φοβάμαι την αντίδραση των γονιών μου, οι οποίοι δεν είχαν καμία σχέση με το θέατρο, είναι φαρμακοποιοί και τους ήταν λίγο δύσκολο όλο αυτό. Πώς το βλέπαν όλο αυτό? Δεν τους άρεσε, δεν συνόντουσαν. Ναι, γιατί? Τα κλασικά, ότι το θέατρο δεν είναι ακριβώς ένα επάγγελμα, είναι λίγο ερασιτεχνικό, δούλεψα σαν δημοσιογράφος, με βγαίνεις από το κύκλωμα, κλασική ατάκα του πατέρα μου Δημήτρη Γιαννακόπουλος, με βγαίνεις από το κύκλωμα, μπες στη δημοσιογραφία, αλλά προσπαθούσα να τα κάνω τόσα χρόνια παράλληλα και δεν έβγαινε. Ναι. Δηλαδή και θέατρο ερασιτεχνικά και δούλευα τέλος πάντων σε ένα περιοδικό, έγραφα, αλλά δεν γινόταν. Δηλαδή άμα δεν αφοσιωθεί σε κάτι, η ζωή δεν στο φέρνει πίσω. Ναι. Θέλει μεγάλη αφοσίωση. Είτε επιλέξει δημοσιογραφία, είτε επιλέξει φαρμακευτική, είτε επιλέξει δικηγορία, δεν ξέρω και εγώ τι, είτε υποκριτική. Θέλει να δοθείς. Θέλει δώσιμο. Αλλιώς δεν γίνεται. Ναι. Σε μένα τουλάχιστον δεν λειτουργούσε αλλιώς. Και δίνω εξετάσεις στο εθνικό, περνάω στη δεύτερη φάση, μετά δίνω στο τέχνης, μπαίνω στο τέχνης. Είμαι πολύ περήφανη που τέλειωσα το θέατρο τέχνης. Και για όλη την ιστορία που κουβαλάει, αλλά και για την εκπαίδευση αυτή που πήρα και τους ανθρώπους που γνώρισα. Και πήγαν όλα καλά γιατί στο τέλος του πρώτου έτους συναντάω τη Λένα την Κιτσοπούλου σε μια άσχετη φάση στην περιοδία εκεί του Αλαντίν. Με βλέπει η Λένα, νομίζει ότι είμαι καθαρίστρια, θυμάσαι, στη Σαντορίνη. Στη Σαντορίνη ότι ήταν η Κιτσοπούλου σε αυτή την άθλια παράσταση που είχαμε κάνει σε ένα γήπεδο μπάσκετ που ακουγόντουσαν οι φωνές μας, αντιχούσαν. Παντού. Ναι, δύσκολη παράσταση. Τέλος πάντων και η Λένα τότε ανεβάζει το Χερενίμφι και ψάχνει ένα ρόλο γυναικείο, μια κοπέλα και με βλέπει εμένα και νομίζει ότι είμαι καθαρίστρια στη Σαντορίνη. Είμαι Σαντορινιά. Και λέει στον Διέγκο, Διαβόρα, εγώ τι θέλω αυτή την κοπέλα. Δεν ξέρω τι θα κάνει, θέλω να μου τη φέρει στην Αθήνα. Λέει, τι να σου φέρω, είναι στο Διαβόρα. Αγαπημένος άνθρωπος. Και ναι, κοιτάξτε, δεν μπορώ να πω ότι ο Διαγόρας ήταν από τους πρώτους ανθρώπους ο πρώτος που με στήριξε τόσο πολύ και σαν καθηγητής αλλά και σαν άνθρωπος στο θέατρο. Δηλαδή μου έδωσε μια μεγάλη ευκαιρία. Και τον αγαπούσα πολύ. Τέλος πάντων, και λέει στο Διαγόρα η Λένα ότι τι θέλω στην Αθήνα. Λέει, δεν είναι παιδί μου καθαρίστη, είναι φοιτήτρια στο δεύτερο έτος του τέχνης.
Μπορείς να την έχεις. Μπορείς να την έχεις. Οπότε κάπως έτσι. Και έτσι ξεκινάει δηλαδή μέσα από τη σχολή το ταξίδι σου στο θέατρο. Ναι. Πώς φανταζόσουν ότι θα είναι αυτό το ταξίδι σου πριν μπεις, πώς στη διάρκεια που ήσουν μέσα σε αυτό, Ναι, και πώς είναι τα πράγματα σήμερα. Είσαι κοντά στο όνειρό σου. Ναι. 100% ναι. Έτσι φανταζόμουν τα πράγματα. Μπορώ να πω ότι, και οφείλω να το πω ότι στάθηκα αρκετά τυχερή, όχι χωρίς δουλειά και όχι χωρίς κόπο, με μεγάλη αφοσίωση, αλλά στάθηκα πολύ τυχερή. Βρέθηκαν δηλαδή άνθρωποι στη ζωή μου που κάπως είδαν αυτό που κουβαλάω και μου δώσαν μια ευκαιρία και την άρπαξα. Είναι πολύ ωραίο αυτό το ταξίδι με το θέατρο, δεν ξέρω πόσο θα διαρκέσει. Ελπίζω να διαρκέσει πολύ, αλλά είμαι εδώ και το παλεύω κάθε στιγμή και είμαι πολύ ευγνώμων που ήρθαν τα πράγματα ως έτσι. Μέχρι στιγμής έχω λίγες συνεργασίες στο ενεργητικό μου, αλλά είναι πολύ καλές. Είναι και λίγα τα χρόνια, αλλά και τα χρόνια τα οποία είσαι. Εντάξει, είμαστε ok. Είσαι μια χαρά. Ναι. Δεν έχω απογοητευτεί ακόμα. Είχα μια άσχημη συνεργασία αυτά τα χρόνια. Δηλαδή, μια συνεργασία άσχημη που έμαθα πολλά, αλλά με δυσκόλεψε και πολύ. Αλλά προχωράμε με το ίδιο σθένος και την ίδια αγάπη. Οι άνθρωποι του χώρου πώς φαίνονται που έχεις αναστραφεί, πώς είναι, πώς θα περιέγραφες τους ηθοποιούς, τους σκηνοθέτες, τους καλλιτέχνες σε αυτές τις εποχές που είναι περίεργες. Ναι, άλλες φορές συναντώ ανθρώπους οι οποίοι είναι αρκετά απογοητευμένοι και αρκετά θολωμένοι και βουτυγμένοι και μέσα σε μια εσωστρέφεια και μέσα σε ένα δικό τους όνειρο. Αλλά βλέπω ανθρώπους που έχουν και αυτοί μια ψυχούλα, που προσπαθούν να την καταθέσουν με αγάπη και σεβασμό προς τους άλλους και εμένα αυτό με συγκινεί. Δηλαδή, έχω ενωθεί με ανθρώπους, στο θέατρο, έχω κάνει φιλίες ζωής μέσα από αυτό. Οι φιλίες που δεδομένη στιγμή που αναπτύσσονταν μου δώσανε πολλά πράγματα. Οι άνθρωποι που ασχολούνται με το θέατρο θεωρώ ότι αγαπούν το θέατρο, ή τουλάχιστον αυτοί που έχω γνωρίσει εγώ, που έχουν ένα όραμα και προσπαθούν να το υπηρετήσουν. Ναι. Αντέχεις να έρχεσαι σε επαφή με κάποιους ανθρώπους για ένα χρονικό διάστημα όπως είναι το θέατρο, που ξαφνικά για ένα εξάμηνο, ας πούμε, είσαι με τον άλλο οικογένεια σχεδόν, δηλαδή ξέρει τι κάνεις από το πρωί μέχρι το βράδυ, αυτά στις πρόβες, σε βλέπει να καταραίει, σε βλέπει να σηκώνεσαι, σε βλέπει χαρούμενο, σε βλέπει σε υπερδιέγερση, σε βλέπει σε υπερκατατονία. Έρχεσαι πολύ κοντά, μοιράζεσαι πράγματα. Ναι, μάλλον. Και ξαφνικά μετά. Απόσταση. Πώς το νιώθεις όλο αυτό, πώς το σπράττεις, πώς το βιώνεις? Στην αρχή με αποδιοργάνωνε. Ήταν χάρη γαμώτο. Έχουμε περάσει τώρα μια περιοδία μαζί. Είμαστε πολύ κοντά. Μετά χανόμαστε. Και συνήθιζα να επιρρύπτω τις ευθύνες στους άλλους. Αλλά κατάλαβα ότι κι εγώ κάπως έτσι είμαι. Δηλαδή, έχει όλο αυτό το πράγμα μια αφέλεια. Όπως και στους ανθρώπους που συναντάμε στη ζωή μας και είναι σημαντικοί για να τους κρατήσουμε, πρέπει να καταβάλουμε μια μεγάλη προσπάθεια και εμείς και ο άλλος. Το ίδιο συμβαίνει και με τους ανθρώπους που συναντάμε στο επάγγελμά μας, στο θέατρο. Θέλει δουλειά για να συνδεθείς. Και τελικά καταλήγω ότι οι άνθρωποι που φεύγουν από τη ζωή μας, είτε τους συναντάμε εκτός θεάτρου είτε μέσα στο θέατρο, άμα είναι να φύγουν, θα φύγουν. Άμα θέλουμε και οι δύο να μείνουμε μαζί σε αυτή τη ζωή και να πορευτούμε, θα το προσπαθήσουμε. Κάπως έτσι. Την κατάσταση που στη χώρα μας πώς τη βλέπεις τώρα? Λυπάμαι πολύ. Λυπάμαι πολύ για τη γενιά μας. Δεν επιρρύπτω ευθύνη σε κανέναν, αλλά νιώθω ότι πρέπει να καταβάλουμε τη τριπλάσια προσπάθεια από τη γονείς μας για να πορευτούμε, για να υπάρξουμε. Ακόμα για να βιοποριστούμε. Θεωρώ ότι τα πράγματα παλαιότερα ήταν αρκετά πιο εύκολα. Ναι. Αλλά όλο αυτό το πράγμα θα φέρει μια αλλαγή, θα φέρει μια αλήθεια που θα διαλυθεί η ουτοπία, ρε παιδί μου, στην οποία ζούσαμε και θα δούμε, ξέρω εγώ, με δουλειά και προσπάθεια και τιμιότητα. Ναι. Είναι δύσκολο για ένα νέο καλλιτέχνη σήμερα να βρει χώρο, πρόσφορο έδαφος, να εκφράσει την τέχνη του, να εκφράσει τις σκέψεις του, ή όχι τόσο? Νομίζω όχι τόσο. Δεν ξέρω αν ακούγομαι πολύ αισιόδοξη. Σίγουρα δεν υπάρχουν δουλειές από τις οποίες μπορείς να βιοποριστείς τόσο εύκολα, δεν γίνονται ακροάσεις. Αναφέρομαι
κυρίως σε αυτό στο θέατρο, σε αυτό το κομμάτι. Αλλά υπάρχει το ίντερνετ. Ξέρω εγώ, ανεβάζεις ένα βίντεο στο Vimeo, στο YouTube, ακούγεσαι, γίνονται φεστιβάλ και κάπως είμαστε, νομίζω, η νέα γενιά πιο ανοιχτή στο να συμπορευτεί και στο να ακούσει ένας τον άλλον και να πάρουμε ο ένας το χέρι του άλλου και να προχωρήσουμε. Ναι. Πιστεύεις πολύ στις ανθρώπινες σχέσεις? Ναι, δεν γίνεται αλλιώς. Δεν γίνεται αλλιώς. Δεν γίνεται αλλιώς. Πώς βλέπεις την ιδέα στο διβάνι με την Τζάνη? Τζάνη, καταρχάς, Τζάνη, αγαπημένος άνθρωπος, σπουδαία ηθοποιός. Τζάνη. Ρε παιδί μου, έχεις μία ζεστασιά που αφοπλίζει τον άλλον. Κατάλαβες. Δεν το λέω μόνο επειδή είσαι φίλη μου, αλλά οι ερωτήσεις που κάνεις, ο τρόπος που μεταχειρίζεσαι εδώ τον άνθρωπο που κάθεται στο διβάνι με την Τζάνη, είναι τόσο όμορφος που όλο αυτό, ξέρω εγώ, δίνεις χώρο, ρε παιδί μου, δίνεις χώρο στον άλλο να μιλήσει και να εκφραστεί. Υπάρχει κάτι που θέλεις να πεις που δεν το είπαμε? Όχι. Αυτό. Συνεχίζουμε με προσπάθεια, με πίστη στους ανθρώπους και στον εαυτό μας και όλα έρχονται, ρε παιδιά. Τι να πω. Βλέπω εδώ πάνω στο τραπεζάκι αυτό το υπέροχο, το φανταστικό, το Ciel. Ciel τραπεζάκι. Ένα L περιοδικό και ένα βιβλίο Άντων Τσέχοφ, πρώτος τόμος, Γλάρος, της Βάνιας, Πρόταση γάμου και Αρκούδα. Ναι, λίγο Κηφισιά και λίγο θεατροτέχνης μαζί. Και λίγο... Αυτό είσαι, Ναι. Έχεις και την Κηφισιά. Έχω λίγο... Εντάξει, ρε παιδί μου, μ' αρέσει η περιποίηση, μ' αρέσει και το τι να είναι. Μ' αρέσει το λίγο πιο επιφανειακό, σε αυτό το επίπεδο, αλλά χωρίς εμπάθυνση δεν προχωράμε. Ναι. Νομίζω ότι ένας άνθρωπος από τη στιγμή που θα σε δει, εξωτερικά θα πει Ναι. Και με το που θα ακούσει την πρώτη κουβέντα και θα δει αυτά τα δύο μάτια πως σε κοιτάνε, αμέσως θα καταλάβει και την ψυχούλα σου μέσα. Με αυτό παλεύω χρόνια. Να συνδυάσω αυτά τα δύο. Ποιο ρόλο θες να κάνεις, ποιον ρόλο έχεις ονειρευτεί και θέλεις? Νίνα, Γλάρο. Εντάξει, αυτό θα της ευχηθούμε. Νίνα Γλάρο και τα καλύτερα. Ευχαριστώ, τη φίλη μου την Τάνη τη Γιαννακοπούλου. Με τη φίλη μου την αγαπημένη μου. Tous les autres ensemble. Trompe-toi, sois imprudent. Tout n'est pas fragile. N'attends rien que de toi. Parce que tu es sacré. Parce que tu es en vie. Parce que le plus important n'est pas ce que tu es, mais ce que tu as choisi d'être.